Τώρα τρέχει ο Πουλίδο και βάζει την κόντρα. Περνάει ο Μαρινάκης. Παίζει έξυπνα με τον Μπέρκ που σηκώνει. Μαρινάκης έχει συγκρουστεί στον αέρα και έχουν χτυπήσει και οι δύο παίκτες και ζητούν το ιατρικό team του Παναθηναϊκού γρήγορα να μπει. Όλοι ζητούν, καθώς βλέπουν το Μαρινάκη να έχει μείνει στο τερέν και να έχει πρόβλημα και βλέπουν ότι υπάρχει σοβαρό πρόβλημα. Να ευχηθούμε να είναι όλα καλά με το παιδί. Υπάρχει πολλή αγωνία. Είναι αυτές οι φάσεις που κάποιος από τη σύγκρουση. Εδώ βλέπετε τη σύγκρουση με τον Κύρια. Ο Μαρινάκης φάνηκε να μην έχει τις αισθήσεις του μετά. Φωνάζουν να μπει ασθενοφόρο, νομίζω, στο γήπεδο. Φωνάζουν όλοι να μπει ασθενοφόρο. Καπίνο, κοιτάξτε πώς αντιδρά. Υπάρχει μια τρομερή κινητοποίηση στο βάθος ακόμη και από τους παίκτες. Βλέπετε να ανοίξουν. Ζούμε συγκλονιστικά πράγματα. Δεν το έχουμε ξαναζήσει, αλλά ο Μαρινάκης φαίνεται να συνέρχεται. Τρομερό χειροκρότημα από όλο το γήπεδο.